Λοιπόν, παιδιά, ο Χρήστος έχει γίνει Doom. Άργησα λίγο να το βγάλω. Dr. Doom! Αλλά έγινε Doom. Εδώ πέρα έχει γίνει Doom. Μάνο, έγινα Doom! Έχει γίνει Doom πραγματικά. Για να δούμε τι κάνει. Φίλε, πραγματικά. Κάνει ένα κλατς για να γίνει Doom. Έμεινε 10 HP. Μάριο, μετά να παίξω εγώ με τον Μάριο. Έπρεπε να το βγάλουμε βίντεο, λοιπόν. Είναι Dr. Doom! Είναι Dr. Doom! Δεν το πιστεύω, είναι Dr. Doom! Όλοι like και subscribe γιατί είναι Dr. Doom! Όλοι like και subscribe επειδή είναι Doom, όντως. Τι είναι αυτό. Είναι Doom! Είναι Doom! Καλά, παιδιά, για σας δεν ξέρω τώρα αν σας φαίνεται περίεργο, αλλά για εμάς δεν έχουμε ξαναδεί ποτέ μπροστά μας Doom έτσι. Αγγλί σε κάνω! Και έχεις να κάνεις και εσύ. Τι reboot. Με κάνει και reboot. Μπορείς να κάνεις και εσύ. Μπορείς να σιλάρεις κιόλας. Με κάνει reboot ρε φίλε. Θα παίξεις. Ποιος. Μάνο. Έλα να κρατήσεις το κινητό για την κάμερα. Θα παίξω, με κάνει reboot. Δεν βγάζει βίντεο ρε, δεν βγάζει. Μάνο, έλα. Δεν βγάζει βίντεο ρε, δεν έχει... Έλα, παίρνα. Sorry. Sky 5-5. Παιδιά. Sky 5-5. Έγινε reboot, παιδιά. Δεν γίνεται να κάνω βίντεο ρε, δεν με αφήνει να κάνω βίντεο. Όχι, τι κάνω. Πάρε οπλάρες. Τα έχω πάρει όλα. Ναι, παιδιά, έχω γίνει Doom. Βασικά, εγώ δεν έχω γίνει Doom. Ο Χρήστος. Έγινες. Εδώ πέρα, έλα. Doom, παιδιά. Λοιπόν, ρε παιδιά, ο Χρήστος έχει γίνει Dr. Doom. Δείτε πόσο μεγάλος είναι σε αντίθεση ένα κανονικό σκύλο. Κάνε τις γλυκιά άλλο Κάνω το μεγάλο! Κάτω! Το έκανα! Περιμένετε. Όπα μπρο! Λοιπόν, παιδιά, παίζουμε με τα account του Μάριου. Πηγαίνετε να δείτε και τα shorts που ανεβάσαμε. Με τα V-Bucks. Και λοιπόν, παιδιά, όλη χρόνια πολλά Μάριο στα σχόλια γιατί έχει γενέθλια. πολλά Μάριο! Χτες για την ακρίβεια. Κράτα το καλά, Μάνο. Νάπα και βετζίτα. Κράτα το καλά. Δεν νομίζω, καλό είναι. Στο Χρήστο. Πήρα και άλλες limited. Δείτε πόσες move pump Σε έχω. ευχαριστώ Μάνο. Σε ευχαριστώ Μάνο που μου είπες να το ανοίξω. Καλό πήρα, Πόσο σπασμένος είναι ο Doom, πραγματικά. είναι big difference. Εμείς νομίζαμε ότι θα πούμε έτσι ένα χαλαρό Μάριε. μάτς ρε φίλε και τελικά βγήκε Doom και με κλατς. Μάριε, να παίξω εγώ με τον Παναγιώτη μετά. Να δείτε τι γράφει στο chat ρε φίλε, να ολόκληρη παλέψει. παράγραφος ρε φίλε. Μου κλείσε και η φωνή μου. Έλα, παίρνω το αμάξι. Πάμε για κλιπ. Γίνεται να μπεις αμάξι, δοκιμάστε να γίνεται να μπεις Δεν αμάξι. γίνεται. Εγώ δεν γίνεται. Γιατί? Να παλέτς limited, Νάπα και βετζίτα. Πάμε λίγο. Έχει μετάλλιο. Γεια σας, καλό βράδυ. Σιγά το μετάλλιο, τρέχει. Στο storm είναι, στο storm. Ωρε φίλε. Κάνει το Β, να τον σκοτώσει. Άγγελε, άστε να τον σκοτώσει με το Β. Κάνει το Β. Με τα πόδια, πέφτει με τα πόδια έτσι. Ούπα ρε, έλα Χρήστο, σκότωσε τον έτσι. Σκότωσε τον Και έτσι. βγάλε φωτογραφίες από τον Nintendo. Βασικά δεν με νοιάζει, θα το έχουμε. Τέλος πάντων. Μπρο είναι 50. Λοιπόν, και επίσης παιδιά, εγώ πιστεύω ότι 1200 V-Bucks για το Evanescence Pickaxe είναι πολλά. Εγώ δεν το έχω πάρει, το πήρε ο Μάριος. Είναι 55 ρε, θα πεθάνει. Το μπάνκερ είναι, Άγγελε. Ελάτε. Με τα πόδια, με το Β, με το Πάρτε, Άγγελα. Το Β δεν... Είναι γεμίθη. Βαράει. Ναι, ξαναπάτε. Πού είναι? Μάνο, πήρα το διάστημα. Είναι μπροστά το Άγγελο. Άστα να. Victory! Ο Dr. Victory! Ο Dr. Victory! Ο Dr. Ναι! Doom